θέλει τη ζωή να κυβερνά, θα τον εκάνω να χαθεί παντοτινά. Θα τον χτυπήσω μία μέρα ξαφνικά και θα χαρίσω πια σε όλους τη χαρά. Θε να μου στήσουν μες στην πόλη πρωτομή, πελεκυμένη με φροντίδα περισσή. Κι όταν θα πεθάνει ο χάρος, η ζωή θα αναστηθεί. Δεν θα τη βαραίνει βάρος και θα κλείσει η πληγή. Σας ευχαριστώ πολύ. Κλείνοντας αυτή την πολύ όμορφη βραδιά, καταρχήν θα ήθελα να πω κάποια πράγματα που παρέλειψα στην αρχή. Ότι είχαμε πει 7 μελή ορχήστρα, αλλά είχαμε την τύχη να έχουμε 8 μελή και πάρα πολύ καλή ορχήστρα. Είπα ότι είναι επιθυμία του Κώστα φυσικά τα χρήματα να διατεθούν για ένα κοινοφελή σκοπό, στη μνήμη του φίλου του. Δεν είπα όμως ότι θα γίνει. Δεσμευόμαστε ότι θα γίνει αυτό. Θα ήθελα πάλι να ευχαριστήσω και να συγχαρώ τον Κώστα, τους αξιόλογους μουσικούς, για αυτή την πολύ όμορφη βραδιά, γεμάτη συναίσθημα που μας χάρισαν. Συγχαρητήρια Κώστα. Όπως είπες και εσύ, έχεις γράψει στίχους όχι μόνο για το θάνατο. Η αλήθεια είναι ότι εγώ δεν είμαι του φιλολογικού καθόλου, αλλά φαντάζομαι ότι οι πιο ωραίοι στίχοι και τα πιο ωραία ποίηματα έχουν γραφτεί για πολύ δυνατά συναισθήματα. Όπως νομίζω ο έρωτας και ο θάνατος δεν έχουν υποθεί ότι τα πιο δυνατά, έτσι, που έχουν γίνει αφορμή να γραφτούν τα πιο όμορφα τραγούδια και τα πιο όμορφα ποίηματα. Εγώ θα ήθελα να συγχαρώ πάλι και να ευχηθώ να, καλλιεργώντας αυτό το ταλέντο σου, να μας χαρίσεις πολλά τραγούδια και εσύ και οι αξιόλογοι μουσικοί, τραγουδιστές, και να έχουμε άλλη μια βραδιά με μια άλλη παρουσίαση ενός CD με αφορμή ένα ευχάριστο γεγονός. Και πάλι ποτέ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας και θα κλείσουμε με ένα ρεφρέν.